Λοιπόν, πάμε λίγο να δούμε τον χώρο, τον δείτε κι εσείς και θα καταλάβουμε στην πορεία τι συμβαίνει εδώ. Λοιπόν, το σπιτάκι είναι αυτό εδώ. Είναι πάρα πολύ απομονωμένο. Πολύ όμως. Πάμε να δούμε και μέσα. Λοιπόν, εδώ έχουμε στήσει, τα έχετε δει πλέον. Εδώ μάλλον υπήρχε μια κουζίνα. Εδώ είναι το μπάνιο. Οκ. What? Ξέρετε. Ποιο είναι? Δεν έχουμε ξεκινήσει ακόμα. Λίγο απομονή. Πίσω μου. Και εδώ είναι ένας χάλος χώρος. Αυτή την καρέκλα τη βρήκαμε έτσι. Λες και κάποιος άραζε εδώ και κοίταγε προς τα έξω. Μας έκανε εντύπωση αυτά που έχουν βάλει εδώ. Προφανώς για γυμναστική είναι αυτό. Οκ. Και κάποιος κάθονταν εδώ προς τα έξω. Λογικά την ημέρα. Και εγώ θα καθόμουν, η αλήθεια είναι. Λοιπόν, αυτό είναι το σπιτάκι. Δεν έχει πολλά. Μόνο μας έχει κάνει εντύπωση γιατί έχει λίγο κάτι απ' έξω, από κάτω. Το οποίο θα σας το δείξω. Έχει πάλι παιχνίδια και πράγματα ότι κάποιος έμενε εδώ πέρα. Θα σας δείξω τώρα. Είναι αυτό εδώ. Πάλι παιδικά πράγματα έχει. Και αυτό εδώ. Προφανώς και δεν είναι δωμάτια. Αυτό κάποιο κουκλάκι τύπου γαϊδουράκι είναι. Δεν έχω ιδέα. Are you ready? Okay. Λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο θα είναι και κάποια στα αγγλικά, προφανώς για να καταλαβαίνει και η Ρακέλ τι λέμε. Θα ακούτε και λίγο ψιθυρούς από την Κατερίνα να μεταφράζει, να εξηγεί. Η Ρακέλ έχει έρθει από Αμερική και ήθελε να βιώσει μια έρευνα μαζί μας. Είναι και φίλη της Κατερίνας, οπότε την πήραμε μαζί και θα το κάνουμε έτσι ώστε να καταλαβαίνει και εκείνη πώς κάνουμε την έρευνα εδώ στην Ελλάδα. Πάμε να δούμε. Νίκο! Στον Νίκο σήμερα! Είμαι.
So when you're ready, guys. Hello, we are hungry. We are hungry. Speak. Speak, Yes, man. we are Hunger Nights from Greece. Και ήρθαμε για έρευνα. And we are here and we do it in this place, In this place, because we are, to find that. yeah, And From here from here and there. to us, for you. For this, we will show you this Okay, and that. okay. You Can we go. start now? Can we start now? Yes, we can start. Είμαστε εδώ, είμαστε οι Hunger Nights. Είμαστε εδώ να κάνουμε αυτό, να δούμε εκείνο, να πάρουμε το άλλο, να δείξουμε εκείνο, σε αυτό το σημείο, απ' έξω από εδώ, αυτά. Το έχει μάθει το ποίημα, έτσι. Απ' έξω από εδώ. Απ' έξω από εδώ is what like a devil. Απ' έξω από εδώ. Okay, so let's start, please. Yes. Λοιπόν, καλησπέρα. Είμαι ο Νίκος. I am Raquel. Καλησπέρα, είμαι η Κατερίνα. Hello there, I'm Στέλιος. Επειδή σίγουρα θα βγείτε εσείς που βγαίνετε πάντα στα σχόλια τα όμορφα και θα γράψετε, μα πώς θα κάνετε έρευνα όταν θα μιλάει κάποιος στα αγγλικά. Στον άειλο αυτόν τον κόσμο, όποια γλώσσα και να μιλήσεις, θα σε καταλάβει και θα σου απαντήσει ανάλογα. Οπότε, είτε αγγλικά μιλήσεις, είτε ιταλικά, είτε αλβανικά, είτε σέρβικα, είτε οτιδήποτε, μπορείς να πάρεις και απάντηση και καμιά φορά παίρνεις και την ανάλογη απάντηση με αυτή τη γλώσσα που θες. Έτσι. Just saying. Πάλι για άλλη μια φορά την ώρα που στείναμε κάτι πραγματάκια ακούσαμε από εκεί σε αυτό το χώρο, 2-3 φορές. Κατά τα άλλα δεν έχουν γίνει πολλά. Έχουμε βάλει εδώ πέρα το Cursed, το καταραμένο, το Rampart, δηλαδή ένα EMF. Από εκεί έχω βάλει το Dash Rampart, μαζί με ένα κάτω στο πάτωμα. Dust report εκεί, Catball εδώ μπροστά σας. Πάνω στο ντουλάπι. Ναι. Α, τα πες αυτά, ναι. Και έναν από έξω το κόκκινο. Έχουμε απλώσει εξοπλισμό πάλι γύρω-γύρω. Προς το παρόν δεν βγάζει κάποιο feeling ότι κάτι έχει συμβεί ακριβώς. Δεν υπάρχει backstory, δεν υπάρχει τίποτα, καμία πληροφορία. Είναι τα κλασικά τα σημεία που γουστάρουμε να πηγαίνουμε, το είδαμε έτσι όπως το είδαμε και μπήκαμε να δούμε τι συμβαίνει. Οι έρευνες γίνονται παντού. Είμαστε κάνα μια μισή ωρίτσα ήδη. Έχουμε χαλαρώσει, έχουμε αφουγκραστεί λίγο το χώρο, γι' αυτό το λέμε τώρα αυτό. Φαίνεται σχετικά καθαρό σε σχέση με άλλες τοποθεσίες. Δηλαδή φαίνεται ότι έχει γίνει με φυσικά στοιχεία, με τον καιρό, δηλαδή με αέρα, με βροχές, να έχουν σπάσει τα τζάμια. Γιατί φαίνεται και το τζάμι ότι άμα το δεις είναι... δεν ξέρω τι κάνει. Φρέσκο αναμένο. Είναι flat, ρε παιδί μου, είναι... Δεν έχει πολλά κατάλοιπα και Δεν τα έχει σχετικά. κάτι. Σχετικά περιποιημένο δηλαδή. Ναι, το είδα κι εγώ. Τι έγινε. Να το. Οκ. Πήγαινε πίσω. Το πρώτο λαμπάκι είναι καμένο σε αυτό. Ναι, ναι. Οπότε δηλαδή όταν θα βλέπετε ένα λαμπάκι, ουσιαστικά είναι σαν να μένα δύο. Απλά είναι και το δικό μου και το μπλε. Σας δείξουμε λίγο και τα σπασίματα, καθαρά και μόνο, πώς είναι τα τζάμια. Το κάτω λείπει. Αν είναι κάτι εδώ και μας βλέπει, ενέργεια, πόλημα, και θέλει να επικοινωνήσει, αν μας βλέπει, αν μας ακούτε, και θέλετε να έχουμε μια επικοινωνία, έχουμε έρθει για αυτό το σκοπό. Μπορείτε να πάτε κοντά στις συσκευές χωρίς δυσκολία. Αν πάτε κοντά,
θα ακουστεί αυτός ο ήχος, θα ανάψουμε τα λαμπάκια, οπότε θα καταλάβουμε ότι κάτι είναι εδώ μαζί μας και θα αρχίσουμε να κάνουμε τις ερωτήσεις που πρέπει. Αν δεν θέλετε να έχουμε επικοινωνία, καλώς. Δεν πιέζουμε κάποια κατάσταση. Αν είναι κάτι που μας βλέπει και μας ακούει έτσι, γιατί μπορεί να είναι... Και γενικότερα θέλουμε να καταλάβουμε τη μνήμη αυτού εδώ πέρα του χώρου. Ναι, Τι μπορεί να είχε, τι μπορεί να γινόταν εδώ. Εδώ το σημείο που βρισκόμαστε δεν νομίζω να έχει πολύ παλιά μνήμη. Δηλαδή πριν από αυτό το σπίτι ήταν απλά δάσος. Δεν νομίζω να έχει κάτι πριν εδώ πέρα. Κοίτα, φαίνεται σαν να είναι μια λιώμενη κατασκευή ίσως δεκαετίας, δεκαπενταετίας. Σαν πυροσβέστες, σαν, πώς το λένε, το σπιτάκι και τους πυροσβέστες που προσέχουν. Είμαστε το πούμε στο δάσος. Ναι. Δεν είναι σημείο που μπορούν να έρθουν εύκολα να το... Καταφύγιο δηλαδή, εννοείς τύπου, σαν καταφύγιο, ας το πούμε. Καταφύγιο για την εποχή την πυρόπληκτη. Δασοφυλάκων και τα σχετικά. Ναι, ήταν. Δεν είναι, γιατί κάποιοι έχουν κλείσει το κράτος που δεν βοηθάει. Οπότε πρέπει να έχει μείνει έτσι, που είναι... Κάτι έκλεισε. Ναι, όμορφο. Κάνε. Ναι, είμαστε εδώ. So. Do you feel anything here, Raquel? Not really. I just have a little bit of pain, like the right side of my forehead, ever since we got out of the car and walked in. But nothing else. Nothing that, like no. other times when you went. Oh, just outside. Felt a little off balance. A little, yeah, queasy, off balance. Equilibrium was a little off. Right, we were standing right outside. Okay. Θα σου πω γιατί έκλεισε, γιατί δεν έχω φορτίσει το... Ωραία, μέσα στο σπίτι, έξω, μέσα εδώ δεν νιώθει κάτι ωραίο. Μόνο ένα πονοκέφαλο εδώ στη μέση του, η Ρακέλ. Okay. Το λέω στην κάμερα τι μας είπε τώρα η Ρακέλ στα αγγλικά. Δεν νιώθει κάτι έντονο μέσα στο σπίτι, νιώθει ένα πονοκέφαλο στο κεφάλι της, εδώ στο μέτωπο, αλλά έξω με το που βγαίνεις έξω από το σπίτι και κάθεται εκεί πέρα, νιώθει ότι σαν να βγαίνει το δάπεδο. Σαν να δονίζεται, να υπάρχει μια δόνηση στο δάπεδο έξω και την κάνει να νιώθει λίγο με αναγούλα, λίγο περίεργα. Έξω, όχι μέσα εδώ. Αυτά. Okay. Δεν είχα φορτίσει εκείνο το πάρμα στο τρίποδο. Να επιθυμίσω ότι η Ρακέλ, επειδή έχει πάει σε πάρα πολλές έρευνες και στην Αμερική. Εξήγησε, ναι. I'm just explaining that you've been to many investigations in America with other teams, like famous teams in America. Έχει πάει σε άλλες έρευνες στην Αμερική και έχει κάνει αρκετές. Και είναι και ευσυναίσθητη, ευαίσθητη, ευσυναίσθητη. Δηλαδή νιώθει τι γίνεται γύρω της, αισθάνεται κτλ. Όπως όταν είχαμε πάει στο μεταλλουργείο που είχαν έρθει με τον Grand Ocean, γιατί τότε είχε έρθει η κοπέλα με τον Grand Ocean, με τον group το μεγάλο, όταν είχαμε πάει στο μεταλλουργείο που πήγαμε όλη η ομάδα μαζί και οι άνθρωποι από το group ήταν και η Ρακέλ μαζί, η οποία όταν πήγαμε εκεί πέρα είχε πολύ άσχημα φαινόμενα, ένιωθε άρρωστη, ήθελε να φύγει, ήθελε να πάει στο λεωφορείο να κάτσει. Ήταν και το vibe. Ήταν και το vibe περίεργο. Έβλεπε και έναν άντρα με μια κουκούλα από πάνω έτσι, με μακρύ μανδύα κουκούλα, που την έπιασε από τη μέση και την τράβηξε. Okay. I'm just explaining what happened at the monastery when we went with Grant Wilson. Yeah. Okay. Θα κάνουμε και έξω. Yeah. So we're going to investigate outside. The jackals. And those must be babies. Oh, I'm shaking. I'm blinded by the light. Sorry, ladies. Για λίγο είμαστε με φως, παιδιά. Το έχουμε πει ότι φέτος θα βλέπετε λίγο έρευνα με φώτα για να καταλαβαίνετε τι γίνεται. Μην παίρνουμε κατευθείαν στο night shot. Και για μας είναι καλύτερα. Και μετά θα μπαίνουμε στο σκοτάδι. Γιατί πέρυσι τα επεισόδια τα κάναμε λίγο με φως στην αρχή μόνοι μας για να δούμε τι γίνεται στον χώρο. Μετά μπαίναμε με night shot και ξεκινάγαμε να σας δείχνουμε. Τώρα θα το δείχνουμε όλο, δηλαδή από την αρχή. Να βλέπετε πώς θα στείλουμε, τι έχουμε κάνει. Γιατί μπορεί αργότερα εσείς όταν θα βλέπετε το επεισόδιο να παρατηρήσετε κάτι στο τζάκι, πάνω, σε κάποιο δωμάτιο που δεν το έχω δει εγώ που κάνω το μοντάζ. Και να γράψω στα σχόλια ότι στο 53 και 40 κάτι ήταν αυτό. Εμείς μπαίνουμε και τα βλέπουμε όταν μας τα γράφετε. Απλά μια χάρη.
Μη λέτε ότι εκεί που ήσουν με τον Άλεξ, παράδειγμα, έγινε αυτό. Γράψτε σε ποιο σημείο είναι. Με το που το πατήσω εγώ στα comment θα με πάει επί τόπου να δω τι είναι αυτό που λέτε, έτσι. Θέλω να το κάνετε commentary, 35 και 48 ας πούμε. Μας βοηθάτε έτσι. Και έτσι βοηθάει το φως, το χρώμα, για να δείτε καλύτερα το χώρο κι εσείς. Γιατί άμα κατευθείαν night vision δεν φαίνονται όλα, σίγουρα. Και το είδατε το επεισόδιο στη Βιτίνα που πήγαμε, που κοιμηθήκαμε εκεί πέρα που φάγαμε ταλαιπωρία. Τα καλύτερα επεισόδια μας ήτανε. Που στο διάδρομο δείχνω ότι με την Sony όταν έκλεισα το infrared, όταν σκοτάδι, δεν βλέπαμε τίποτα έτσι, γιατί πολλοί νομίζουν ότι στο night shot ότι έχετε φως. Γιατί δεν βλέπετε ένα LED light, δεν είναι LED, είναι ουσιαστικά για να μάθει ο κόσμος. Απλά ενημερωτικά μόλις πέρασε μια πεταλουδίτσα από μπροστά μας, μιγάκι, τι ήταν αυτό, μην του δώσετε σημασία. Δεν είναι orb. Δεν είναι orb. Είναι orb, ξέρεις. Ναι, να το δείξω. Από την εικόνα, το infrared. Αυτό θες να δείξεις. Τέλος πάντων. Ναι. Έλα το δείξεις. Λοιπόν, αυτό εδώ το φως είναι, το οποίο το ανοίξω. Ανάβει. Περίμενε λίγο να το σκοτεινιάσω, μπας το δούνε. Το βλέπετε πως είναι. Ανάβει έτσι. Ναι, φαίνεται. Αυτό βλέπετε δηλαδή. Ωραία, εντάξει. Σβήστο και μία να το δούνε σβηστό. Ωραία. Τώρα να ζητώ. Τους το δείχνει σαν μοβ, θα το δεις και εσύ στο... Όχι, όχι, φαίνεται, επειδή βάζω το coloring, φαίνεται λευκό. Δεν φαίνεται, Ναι, απλά για τώρα σου λέω φαίνεται σαν μοβ. Να κλείσω φώτα. Ναι. Να κλείσει την πόρτα. Κλείσω φώτα. Και να θες δεν έχει πόρτα. Ναι. Η αλήθεια. Να κλείσουμε φώτα, λέτε. Ναι, για να μπας βρούμε και κάνα... να είναι πιο αισθητά λίγο τα cat balls. Maybe you close the switches off the light, you might get some activity happening. Τα κάνουμε όλα step by step. Okay. Δεν το πρόλαβα. Μια Εντάξει. ζώνη. Α, Δεν είναι να. μέσα, είναι έξω. Και ξανακάτω. Τώρα ρώτησε το αν είναι απ' έξω ή από μέσα. Το ρωτάς ήδη. Ε? Το ρωτάς ήδη. Δώσ' το, δώσ' το. Το κάνουμε. Είσαι μέσα στον χώρο ή είσαι απ' έξω και το κάνεις και χτυπάει. Αν είσαι μέσα, κάτω να χτυπήσει. Σαν να ήταν ένα sneak peek. Ναι. Pick me. Αν είσαι απ' έξω, κάτω να χτυπήσει. Και δεν... Μήπως χτύπησε που είπα πάνω στο σκοτάδι. Ναι, τέριαξε. Σαν χρονικό τέριαξε. Γιατί έκλεισε. Μαλάκα. Το ήδη είχε κλείσει. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έχουμε την οίκο κλείσει και το κινητό. Πάντως, διαισθανόμαστε και εγώ, κύριε Ακέλα, ότι κάτι υπάρχει έξω. Γιατί παλιά εδώ πρέπει να ήταν δάσος. Είναι ακόμα. Είναι δάσος. Είναι ακόμα, ναι, ναι. Αλλά μην ξεχνάμε ότι εδώ, πριν γίνει σπίτι, πρέπει να ήταν δάσος, το κόψαν τα δέντρα. Ναι. Okay. Λοιπόν, πάμε night shot. Λοιπόν, Αυτό που είπε η κυρία Ρακέλ και ρώτησε με αν ήταν δάσος εδώ παλιά. Το EMF is going on. ελάχιστα. Okay. Αν ήταν δάσος, λέει η κοπέλα εδώ παλιά, πριν το. Άρα ήταν δάσος. And I'm explaining right now that this was a forest, what you're saying, and the EMF is going off. Αν ήταν δάσος εδώ πέρα και το κόψαμε και τη ζωή, ότι μπορεί να ήταν κάποια elementals, στοιχιά. Δηλαδή νύμφες, Ναι. και ίσως είναι αυτή η ενέργεια εδώ γύρω. That's going on. Yeah. εντάξει, άμα χτυπήσει και το άλλο δίπλα τώρα, εγώ θα γουστάρω φουλ. Ναι. Λοιπόν, έχουμε έρθει, συγγνώμη για το ψήφιρο, το είπαμε στην αρχή ότι θα εξηγήσει η Ρακέλ αναγκαστικά. Δεν πειράζει. Είμαστε στο σκοτάδι. Αν είσαι από εκεί που μας έδωσες πριν ένα hint, που ακούμπησες
τη συσκευούλα εκεί, το ξύλινο το κουτάκι στο παράθυρο. Αν θέλεις μπορεί να το ξανακάνεις για να ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις. Θα ξεκινήσουμε εμείς βέβαια. Είναι λίγο αδύναμο το να χτυπάει μόνο το EMF, σιγά σιγά μπορεί να πάρει το χρόνο του να γίνει η δουλίτσα. Μήπως είσαι σε αυτό το δωμάτιο και εδώ σου έχω κάτι το οποίο αν κάτσεις στην καρέκλα θα μπορέσεις να μας δώσεις μια ένδειξη και έχω και ένα μπαλάκι κάτω το οποίο άμα τα ανάψεις θα δούμε. Εγώ έμεινα αυτή, το πάτησα. Φυσικά δεν λέμε ότι κάποιος έχει πεθάνει εδώ, δεν νιώθω κάτι τέτοιο, ότι έχει φύγει από τη ζωή εδώ. Άρα τι λέμε. Εδώ είναι νιώθω στοιχεία elements περίεργα από τη φύση, ναι. Εντάξει, είναι και αυτοποβολικό όλο αυτό ότι βρισκόμαστε στη φύση έτσι και το νιώθουμε. Το EMF θέλει πέρα για κάποιο λόγο. Βάλω και το άλλο δίπλα. Βάλω, θα συντονιστεί. Βάλω τα αριστερά του, βάζει και συντονιστεί με το καταραμένο. Να ξεκινήσω την πρώτη τυχαία ερώτηση. Ναι. Στο χώρο αυτόν εδώ υπάρχουν ακόμα μνήμες ή ενέργειες από τη φύση, αυτό που λέμε εμείς στοιχεία τέλος πάντων. Μπορούν να μας βοηθήσουν στο να μας δώσουν μια απάντηση. Έχει κολλήσει το ένα μεταξύ. Το ένα του μεταξύ όντως είναι Είναι κολλημένο. τα δύο η ίδια EMF έτσι. Το K2. Είναι τα ίδια. Εν τω μεταξύ μου αρέσει γιατί το ένα είναι με καμένο το πρώτο λαμπάκι και έχει μείνει τώρα σταθερό το άλλο στο πρώτο Το άλλο λαμπάκι. από την ώρα που το πήσα τα χέρια μου έτσι ήταν. Σταθερό. Δεν έζησε καθόλου. Θα τα κουμπίσω στο έδαφος. Ναι, να του δώσω και μετά θα το δοκιμάσω στο τζάκι που είναι λίγο πιο ψηλά. Αν θέλετε καλώς μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις. Σας επηρεάζει αυτός ο ήχος που ακούτε, αυτή η συχνότητα? Τον ακούτε? Τον νιώθετε? Το άλλο EMF είναι σταθερά στα 3. Δείξε να κάτω μια. Δεν το βλέπω. Σταθερά. Το μικρό, το άλλο. Όχι. Γιατί αυτό πρέπει. Να το σβήσω και να το ξανανοίξω. Από εκεί. Πουλί. Από Να το. εκεί. Να το. Ξαναέδωσα. Αυτό πρέπει να το σπένει έτσι. Ποιο? Η κάμερα. Τι το φόρτισες εσύ? Πόσο ωραία ακούστηκε. Αυτό από πού ακούστηκε? Από εδώ, φίλε, από το πλακάκι. Ναι, πλακάκι είναι αυτό. Wow. That's amazing. Ξανακάτω μια. That's an amazing frequency. Ξανακάτω. Δεν έχει τελειώσει ακόμα. Τώρα το καταλαβαίνω τελείως. Σαν τηλέφωνο. Για τώρα που το βλέπετε, που ακούγεται πολύ καθαρά, σε όλες τις προηγούμενες έρευνες που το χρησιμοποιήσαμε, όπως και εδώ τώρα που το βάλα στο πάτωμα, Στον άφλιο δεν τα ακούσανε, δεν ακούγονταν. όχι, δεν ακουγόταν, αλλά ουσιαστικά αυτό το πράγμα έκανε. Στα Απλά τράγια. εδώ ακούγεται πάρα πολύ καθαρά. Έκατε και από την άλλη μεριά στέλιο. Θα το κάνω από την άλλη. Εκεί στις ράγες, όταν Ναι, είμαστε στις στην ράγες. τριάρι. Στις ράγες αισθανόμουν εκεί πέρα που το έφαινα, που το άφηνα, που τα κούμπαγα μάλλον, αισθανόμουν τον ήχο, τον παλμό, σαν να φεύγει. φεύγει μακριά, Ναι. να μου ξανάρχεται, να ξαναφεύγει και να μου ξανάρχεται. Ξέρεις, δεν βλέπω εδώ πέρα. Δεν μας νοιάζει. Στα 4.32 δεν είναι αυτό. Ναι. Το άκουσες αυτό. Σκύλο.
Σκύλος είναι. Μπορεί να ακούει το θόρυβο, Εννοείται. Τα dogs barking σαν το... Απλά το 432 θεωρείται θεραπευτικός ήχος. Βάλτε και στη μέση. Είναι μέχρι 4.32. Α, είναι μέχρι 432. Βάλτε και στη μέση, χτυπάτε και βάλτε το, κάνει μια δοκιμή μέσα στη μέση. Ναι. Ανάμεσα στα equipment. Τα διαπασώνουν από κάπου μέχρι κάπου. Μπράβο. No, there we go. Oh, here we go. Jeez. Τι έπαθε? What happened? What happened, he says? Be careful the cardboard. Be careful. It's right On your foot, Oh. you have a cardboard. Yeah, It's okay. this one. Λοιπόν, έχω βάλει και κάτι άλλο το οποίο αν περάσει από μπροστά από αυτό που είδες, αυτό θα παίξει. Θα ακούσουμε μια μουσικούλα. Αν περάσει από μπροστά. Άμα θες, γιατί οι φίλοι μας νιώθουν ότι κάτι γίνεται εκεί μέσα. Ενδείξεις έχουμε πάρει από εδώ όμως. Είναι λίγο περίεργο, το left right, το δεξιά-αριστερά. Εν τω μεταξύ, σαν κατασκευή έχει ισομετρία. Ο κεντρικός ο χώρος που είμαστε εδώ, Έβαλα και το φακό εδώ, μήπως σου βοηθήσουμε λίγο. This is a light that when you ask questions. Flashlight. It's a flashlight. When you ask questions, it goes on, off, off. Είναι λίγο το πιο εύκολο γιατί έχει δύο μαγνήτες που όταν το ανάβεις, ουσιαστικά είναι κυκλικά ανάβει, δεν είναι με switch. Και πηγαίνουν, όταν το ανοίγεις, πάνε να ενωθούν οι μαγνήτες και δίνει ρεύμα. Το κλείνεις και ανοίγει. Οπότε το βάζουμε στο ενδιάμεσο, να υπάρχει ένα μικρό gap, που εκεί το βοηθάς να σου δώσει μια απάντηση ενεργειακά. So it's got two magnets and you switch it. πες το. Κοίτα τώρα. Βιτίνα, κάμπινγκ. Ναι. Στην αρχή μας έδινε το music box και τα catballs και λίγο το ρεύμα τον DAS στην αρχή μετά off. Που μετά ασχοληθήκαμε paranormal τελείως που πιάσαμε το EVP και με το Estes, με το Rafael. Μετά είδε ο κόσμος στον Ναύπλιο με τα τρένα που όταν ξεκινήσαμε το καταραμένο Έδινε πόνο. έδινε, πραγματικά έδινε, και τα άλλα τα ρέμbo δουλέψανε και τα catballs δουλέψανε, δουλεύανε στην αρχή, δουλεύανε και μετά σταματήσανε σαν να κάναμε καταγραφή του χώρου και όχι επικοινωνία. Ναι. Σαν να καταγράψαμε κάποια πράγματα και μετά off. Άρα μεταφυσικό και όχι παραφυσικό. Ναι. Ναι, Ουσιαστικά. Supernatural, όχι. No. σαν ρε παιδί μου, λέγαμε για το μηχανικό που έκανε κάποιο λάθος και έπρεπε να δώσει... Σε μια αναπαράσταση. Ναι, αυτό είδε ο κόσμος και είναι αυτά που λέγαμε σαν να γινόντουσαν και να τα καταγράφαμε, γιατί πηγαίναμε προς τα εκεί που είχαμε τις συσκευές αναμένες. Ναι. Λοιπόν, τι θέλω να πω, ότι μέχρι και σήμερα ο φακός σχεδόν δεν δουλεύει καθόλου. Ναι. Και το music box, Όντως δεν δουλεύει καθόλου. Ψηλό. ναι, Και εγώ αυτό δεν το ψάχνω. Να ξυπνήσουμε λιγάκι. Σαν να μην μπορούμε να μιλήσουμε, να μην μπορούμε να επικοινωνήσουμε το χώρο. Αυτό λέγαμε τώρα με το μικρόφωνο. Μπορεί να μην έχει ο χώρος κιόλας κάτι. Όλοι οι χώροι έχουν όλοι επικοινωνήσει. έχουν, δεν έχουν Όχι, συντονίσει με τη την συχνότητα του χώρου. Ναι, Δεν έχουν ναι, συντονιστεί. ναι. Δεν έχουν πιάσει τη συχνότητά του. Δεν έχουμε συντονιστεί με το χώρο. Και δεν μου βγάζει να κάνω προβόκο εδώ. Όχι. Όχι σαν τη βιτίνα. Καλά εκεί. Εκεί έδωσες ρέστα. Μπορούμε να το πάμε, άμα θέλετε, και 2 βήματα πιο μετά την έρευνα. Να βάλουμε κατευθείαν ένα πορταλάκι. Έχεις κολλήσει. Το έχεις πει 4 φορές. Το έχω πει τόσες, Ναι. Ένα πορταλάκι. Πόρτα. Μικρό πόρταλ. Εντάξει, θα κάνουμε. Αυτό έκανα, λέγα και στην Ρακέο, ότι έχουμε έρθει σε μέρη τις φορές που δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε showman. Ότι κάθε φορά που θα έρθουμε θα χτυπήσουν όλα αυτά.
Μην το λες και αρχίζουν και βαράνε όλα τώρα. Και το σκέφτεσαι. Το σκέφτομαι, απλά δεν θέλω να το... Το έχω μόνο σαν εικόνα. Explain to Stelios that I was explaining to you that, you know, what I was telling you inside, and he goes, don't say that, and all the equipment goes off at the same time. Υπάρχει περίπτωση αυτός εδώ ο χώρος Βρέχει. να συνδέεται... It's raining? Yep. Να συνδέεται με τον άλλο το χώρο που είναι λίγα μέτρα πιο κάτω από εδώ. Πες μου τι να πάρω μέσα. Τι να πάρω. Την τσάντα σου είναι πάνω εκεί μπροστά, το βλέπεις. Πρόσεχε να τη βήσεις. Πέρα αυτό. Και αυτό. Κάτσε να βάλω λίγο τους καρέκους, μην βραχτούμε εμείς. Και μόλις ήθελα να βγω έξω τώρα. Ήθελα να βγάλω τη Sony έξω για να κάτσω να κάνουμε έρευνα. Και με το που συντονίζουμε και πάω να δω πώς θα το κάνω, Βρέχει. βλέπω ότι βρέχει. Η αλήθεια είναι δεν ξέρω Άσε αν και το στη πιάνει η γωνία. κάμερα. Έχει βγάλει μια πολύ όμορφη... Δεν το πιάνει ρε γάμο το, κρίμα παιδιά. Έχει βγάλει μια πάρα πολύ όμορφη. Όχι, έχει βγάλει μια πολύ όμορφη ομορφή. Ναι, έχει βγάλει λίγο πολύ όμορφη. Στο ρέμα το άλλο, χτύπησε. Να το άλλο. Okay. Ενημερωτικά το ρέμποτ δεν πιάνει Θερμοκρασία. αέρα ούτε θερμοκρασία. Το συγκεκριμένο είναι μόνο υπομονητικό. And we can start investigating outside. And as soon as he thought about it, it started raining. Ωραία. Να την ξανακάνω την ερώτηση. Ξανακάτε με. Υπάρχει ενδεχόμενο αυτός ο χώρος εδώ να συσχετίζεται με έναν άλλον χώρο εδώ λίγο πιο κάτω, να είναι η συνέχεια του. Εγώ δεν έζησα κάτι τέτοιο. Τι έζησε ρε παιδιά? Τίποτα. άλλο Τώρα φωτό. το φωτό. There we go. Thank you. Εκεί μπροστά, έχει βάλει το music box. Έχει αέρα. Do you know what? The weather. Σηκώνεται σκόνη. The weather. Θα έπρεπε να έχει χτυπήσει. Και είναι ανοιχτό, κάτσε να δεις. Να ξέρετε παιδιά, όταν θα υπάρχουν τέτοια καιρικά φαινόμενα, όταν θα υπάρξουν... Το λέω για τον κόσμο, γιατί θεωρητικά λόγω του αέρα Ναι. υπάρχει σκόνη. Άρα- Αυτό το μηχάνημα τη σκόνη την πιάνει. Ναι, αλλά Μηχάνημα, όταν έχουμε τέτοια καιρικά φαινόμενα, αρχίσουν και οι συσκευές. Θα δώσουν λίγο περισσότερα πικ. Μπράβο, αυτό είναι ηλεκτρομαγνητικό. Ναι, μακάρι. Είναι ηλεκτρομαγνητικό, να το ξέρουμε. Μαγνητικό. Ωραία. You got colder. You got cold, yeah. Yeah. Κρύο. It's actually warm before. Yeah. Τώρα έχει αρχίσει και κρύο. Κάτσε να το χαμηλώσω λίγο γιατί είναι πολύ δυνατό. Οκ. Και καθόλου να το βάλεις δεν μας νοιάζει τώρα. Το έχω 0. Απλά έτσι δεν μπορείς να πεις όλα μάτια. Δεν θέλετε να κάνουμε έρευνα έξω? Έτσι. Βρέχει ρε. Όχι. Με τι? Εγώ ρωτάω το χώρο. Α, Όχι, μπορείτε να βγείτε εσείς έξω, απλά εγώ θα κάτσω μέσα από την κάμερα. βρέχει ρε. Βρέχει ρε, δεν πάμε έξω. Δεν θες να κάνουμε... Δεν θες να... Περίμενε. Θες να βγούμε έξω να κάνουμε έρευνα? Με έκοψες τώρα. Στο δεν, Παπαντέλο. Τι κάνεις? 2 φορές στο δεν. Πάλι δεν. Πάλι δεν. Δεν θες να βγούμε έξω. Στο δεν. Γιατί? Όχι, δεν την πειράζω. Γιατί δεν θες να βγούμε έξω, για πες μου. Τώρα δίνει τώρα. Γιατί δεν θες να βγούμε έξω, αγάπη μου γλυκιά. Τι είναι εκεί Δεν έξω. Στο δεν ρε. Δεν θέλεις. Δεν θες καθόλου έξω. What the... Θες να κάτσουμε εδώ μέσα. Κοιτάζουμε εκεί. Κοίτα γύρω σου. Θες να κάτσουμε μόνο εδώ. Δεν θες να βγούμε έξω να κάνουμε έρευνα. Σαν να μας θυμείτε ήταν τώρα ρε. Ναι, μας την είπε τελείως. Λοιπόν, Νίκο, telling me, I'm asking απάντησε you. όταν εσύ ήσουν εδώ πέρα στην Κατερίνα Every και time η I say, Κατερίνα "Don't ήταν want me to εκεί. go outside." And he kept on going on that he doesn't want me to go outside. Ορίστε. Είχε αντίδραση Ναι, όταν ο Νίκος ήταν περίπου στη θέση σου. ναι. Ευχαριστώ. Και εσύ ήσουν κάπου εκεί πέρα που ήταν η Ρακέλ. Ευχαριστώ ξανά. So it's going on. Μήπως θέλει τη συγκεκριμένη δομή. Και τώρα έχει όμως, που το λες. Δεν το λέω. Και δεν το λες αγία μας. Does it want somebody in there? He wants somebody in there.
Do you want to go in there? Are you okay to go in there? Do you want me to go in there? I can go in. All right, go in there. Come. Θες κάποιον μέσα εκεί μαζί σου? Ήρθε η Ρακέλ. Λάκα. Σκοτώθηκες μόνος σου εσύ. Αυτό είναι το κακό όταν κάνεις έρευνα παιδιά σου σκοτάδι. Do you want me to stay here? Δεν Can I καταλαβαίνεις τι sit Ρακέλ. here? Louder if you want louder. Don't worry. Can I get a chair? I'm just gonna hang out in here for a little bit. Can you grab I'll some? grab a chair for you, hang on. Is there, oh, there's something on there. There you go. Okay, have a seat. Because it went off when I asked if it just wants me to hang out in here. Yeah, so do I'll just whatever hang you out. feel. Λοιπόν, θες τη Ρακέλ εκεί μέσα και πάνε εδώ. Επειδή δεν υπήρχαν γυναίκες εδώ πέρα, πέραν μόνο άντρες. Θα αφήσω τη Ρακέλ να σου μιλήσει. Άσε να ρωτάει στα αγγλικά και το φτιάξουμε. Ναι. Μπορεί να κάνει έρευνα όπως θέλει. Ναι. Κολλάς. Raquel, go right ahead, honey, ask questions. Okay. Have you been here a long time? Can you go off if you've been here for a long time? Are you here often? Or did you see us and decide to come and pay us a visit? Neither. Are you still here? I think so. I take that as a yes. Are you happy that we're here? Are you confused that we're here? Keep on asking questions. Do you want us to stay? Do you want us to leave? I don't know, that was a little delayed. I'm a little confused. Just give him some few seconds Yeah. between the questions. It will be better for you. Yeah. I'll ask that again. Do you want us to leave? Can you make the bulb go off? The light bulb? Ask him. I definitely think it's something with the weather because every time it gets windy or colder, it goes off. Δεν έχει όμως θερμοκρασία αυτό. That doesn't pick up Any temperature sensor It doesn't or pick up any temperature. No, I mean, I think that's why I think it might be more elemental or something Yeah. and not. Γι' αυτό λέει ότι Human. κάνει κάτι με στοιχείο της φύσης και όχι με... Οκ, οκ. Το Dastan πότε έχει temperature. Και το έχω κλειστό. Το temperature. Are you from the earth? Were you ever alive in human form? would you like to do it in the same time? That's what I'm doing. No, I'm talking about the same question. One in English and in the same time in Greece. In Greece. Θα βάλω πρώτη σου. Βάλω πρώτη σου. Βάλω πρώτη σου. Okay. Τους βάλω, καταλαβαίνει τι λέει, δεν είναι σιγά. Όχι με την έννοια του να ακούγεται η ίδια ερώτηση και στις δύο. Καλά, Όχι, εντάξει, τυχαίο δεν είναι. Α, για την έρευνα πάνω στην Περί έρευνας, Ναι, φίλε, αφού καταλαβαίνει. Βρε, εντάξει, το ξέρω.
δεν είναι, η γλώσσα είναι συχνότητα. Ουσιαστικά το feeling αυτό που λες, δεν είναι η λέξη αυτή που λες. Είναι όπως τα σκυλιά, δεν ακούν τη λέξη. Ακούνε το συναίσθημα και τον τόνο που το λες τα σκυλιά, τα ζώα. Όχι τη λέξη καθ' αυτή. Έτσι είναι και στον άλλο κόσμο. Δεν είναι η λέξη. Συναίσθημα πια είναι. Πληροφορία. Raquel, do you want to start asking questions? Sure. Are you currently in the same room as me? Showing yes, λέει ναι. Γιατί εγώ έχω βγάλει ράδους αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω αν φαίνονται στο βίντεο. Και έχω βάλει τους ράδους, το ναι είναι χ, χιαστά εμένα και το όχι είναι ανοιχτό. So I've got my rods outside, so every time it crosses, it's a yes, and every time it opens, it's a no. So keep on asking questions, babe. Okay. Were you ever in human form? Όχι, δεν είναι ποτέ σε ανθρώπινη μορφή. No. Were you an animal? No. Όχι, δεν ήταν ποτέ ζώο. Skinwalker. Ask her if he was a skinwalker. Were you a skinwalker? Jesus. Mm-hmm. Yes. Δεν έλεγα κάτι άλλο στο αμάξι. Αμάρε, Νίκο. Πρώτη φορά το είπα στο αμάξι του μεταξύ. Yes, it's crossed over. Δεν ξέρω αν φαίνονται. Σε έχω από πίσω, μην αφήσεις Ωραία. καθόλου και πάμε λίγο από πάνω σου. He's a skinwalker. Wow. Okay. He or he says that he is a skinwalker. Ask her if it's a mimic. Are you a mimic? No. Or anything else that he's playing with us, Yes. with our mind or feelings or thoughts. Αγροτήσω να ξεπνούμε. Thank you. Παίζει μαζί μας. Δεν είναι ανθρώπινο. Ask her if it's a human or non-human. Or we already asked that. We asked earlier, but we can ask again. Are you a human? He's playing with us. He's playing with us. Are you doing that because you think it's funny? It's not a human. It's like He's playing with us. it's not human, I guys. think I saw a shadow back there. In the toilet, No, behind you guys. behind us. Yeah, What do you see? a shadow. I thought I saw a shadow. Είδε μια σκιά πίσω μας. Okay. Over. No. Thanks. Are there more than one of you here? Yes. Ναι. Είναι πάνω από 2-3 εδώ. ναι. Is there someone or something standing in the other room behind Katerina and Stelios? Θα βάλω ακουστική. Yes. Χαμηλός. He's got the ghost tube on, but it's in Greek. Okay. Ναι. Η απάντηση είναι ναι. Yes. Are there more than 5 Sorry. entities here? Sorry. He said χαμηλός. Πρέπει να μην short Χαμηλή guy συχνότητα. ή χαμηλή συχνότητα Χαμηλή συχνότητα. ή κοντός σαν ύψος. Low frequency. Αυτό. It's saying it's a low frequency entity. Χαμηλή συχνότητα οντότητα and it's going on to yes. Thank you. Thank you. And he doesn't know how to communicate with us. Exactly. Thank you. Και έχει μείνει στο ναι, παιδιά, μόνιμα. Αυτό είναι το μέρος μου. Και ήθελα να πω This is my place. It says this is my place. Oh, Και ήθελα να πω έλα μέσα τώρα. Okay. Don't say come inside. Come inside. Well, No, come no. inside in this room. right before it said that, I saw the shadow again. Just so Okay. you know. No, Στέλιο. Θέλεις να έρθεις μαζί μας εδώ, να μπεις μέσα. Ναι. He's asking if he wants to come in here and says yes.
Κάτι θόρυβο. It's making noise. He doesn't like the noise of the Brentford. Δεν ξέρει πώς θα είναι μαζί μας. Δεν του αρέσει ο... Δεν είναι intelligent ακριβώς. Όχι. Θέλεις να μείνεις εδώ που βρισκόμαστε κι εμείς. Και τώρα έξω. Σταματήσει να βρέχει, Καιρός. παιδιά. Σταματήσει. Θα σταματήσει να βρέχει για να μπορέσουμε να βγούμε έξω, στο λέω εγώ. It's gonna stop raining so we can go outside. Yes. Έχω μια μικρή ιδεούλα. Να κάνουμε ένα διάλειμμα 5 λεπτάκια, ένα τσιγάρο. Okay. Και να κάνουμε λίγο πόρταλ που θέλει γιατί το νιώθει, το σκέφτεται, θέλει να με ξαναρωτήσει να μου το πει και κάτι θέλει για αυτό το λόγο. Κάνουμε λίγο πόρταλ spirit box και μετά να βγούμε και λίγο έξω. Εξευτελίζω. What? Excuse me? Αυτό το Σάββατο θα βγουν τα bloopers. It says I'm making fun of you. Oh. Nice. Για να δούμε, θα δω σήμερα. Xbox. Gaming. FM. So you know what is that? You know what is the contact? What's the no? Okay, so this device, and you have looks like a radio, radio frequency, Yeah. and at that point you can catch some words, but you can do it any questions you want, and sometimes you can have feedback as an answer. Right, okay. Okay. If you want to take a chair, go closer. Okay. You can do any question. Come here. Yeah. Sure. We'll ask different questions. Πώς είσαι σήμερα? How are you today? Good, how are you? 1600. Νίκο! Let's say its name. Cross, small. Ask questions. Can you say the name of somebody else in the room? Yes, please. Yes. He said yes. He said yes, please. What are the names of the women in the room? Never told you. You don't remember? We said it earlier. Δεν μπορώ να ακούσω. Sorry. How many people are in the room right now? Living people. Εσύ τώρα κάτι είπε, εσύ τώρα... Να το. It needs patience. Έχει ανεβαίνει το... Πήγε να δώσει. Ανάψει τα πορτοκαλί του. Όταν πρωτοβήκαμε μέσα στο δωμάτιο, είπαμε όλα τα ονόματά μας. Τα θυμάσαι? Ναι! Άσε, we walked in here, we all said our names, you remember? Μπορείς να μας τα πεις? Όχι. No. Πριν είπες Νίκο. Είπες το ένα όνομα.
Πάλι το είπε. Δεν. Νίκο κάτι. Κατερίνα. Είσαι η Κατερίνα. Σε ευχαριστώ. Πώς λειτουργεί, how it works. Τα άλλα δύο ονόματα τα ξέρεις? You can speak through frequency. Is the person or entity that was with me in the room still here? Can you? Εντακάφαμε. Σωστά. Right. Do you still want us to go outside? Sex. Σεξ. Oh, okay. What's going on? I don't know. I'm not going outside for that. Κάτι για κόλλο δεν είναι. Ναι, Το όλο άκουσα. να πάρουμε κάτι τέτοιο Ξέρεις λίγο. τι είναι Άναλ. Nice. Wow. Πολλά μπιπ. You have a lot of hits. No. Πώς μπορείς στο ράδιο να πει τώρα ένα μαλάκα κόλλο να πάρουμε. Πες μου. Ωραία, αυτό να το καταλάβουν αυτοί που βλέπουν. Στο ράδιο, στο FM. Ακριβώς. Κόλλο να πάρουμε. Can get some ass, that's what it said. Can get some ass. Αναλογικά. Αναλόγικας. Why are you being so fresh? Are you a man? I'm a man. Oh man. Are you human? Tell me. Τι με αγγλικά μιλάει τώρα. Ναι. Do you have a name? Έχεις κάποιο όνομα? Λογικά, όπως το βλέπουμε σήμερα, λόγω και της Ρακέλ που μιλάει στα αγγλικά, δεν μπορεί να καταλάβει τα ελληνικά, έχει συντονιστεί μαζί της και η Κατερίνα και ο Στέλιος που έχουν συνηθίσει τα αγγλικά να μιλάνε. Εγώ προσπαθώ να ακολουθήσω. Οπότε τώρα, ή συχνοτικά έχουμε καταφέρει, όπως επικοινωνούμε, να βγαίνουν αγγλικά, να ακούμε αγγλικά από το Spirit Box, θα δούμε αργότερα και στο Essence θα γίνει, ή απλά έχουμε συγχρονιστεί εμείς το μυαλό μας και πιάνουμε πιο εύκολα τα αγγλικά που λέει. Δηλαδή, επειδή ξέρουμε ότι μιλάμε αγγλικά, μήπως συντονιζόμαστε πιο εύκολα με τα αγγλικά και εμείς τα παρατηρούμε. Τώρα θα δείξει την πορεία. Join to Praga. Are you going to Praga? Well, we're talking about it in the car. I was thinking about it. Well, you know. Should I go? I think we should. Από ποια διάσταση είσαι? What is your dimension? Ή θα την κάνεις από παιδιά στα ελληνικά, ούτε και τη μία ή την άλλη. Ή τη μία ή την άλλη. Θα την κάνεις και στα ελληνικά. Έστες. Υπάρχουν 12 διαστάσεις. Από ποια είσαι εσύ? Αυτό γνωρίζουμε. Αυτό γνωρίζουμε, εντάξει. Γνωρίζουμε σαν άνθρωποι ότι υπάρχουν 12 διαστάσεις. Εσύ από ποια είσαι? Στο δρόμο σου. The road. I asked him from which dimension are you? There's 12 dimensions, and that's what we always know. Γιατί τον εγκαταλείψαν αυτό το χώρο? Ό,τι τρία μπαίνουν. Τι είναι εμείς έτσι. Ναι. Ό,τι να είναι, παιδί. Άρα. Okay, is that you? Okay. Welcome back. Γύρισα.
γύρισα. Γύρισα. Λέει, it says I'm I'm back. back. No. Hello. Hello. Έχεις φέρει παρέα. Σήμερα ναι. Σήμερα ναι. Today, yeah. That's when you bring company. Στον Νίκο σήμερα. Στον Νίκο Έτσι, σήμερα. αυτό ξέρω. Today, to Nick. Γεια σου, εσένα. Hello. Περιμένεις να βγούμε έξω. Έπιασε ένα μικρό άγχος. Τι να κάνουμε. Και αυτό. Τι κι αυτό. Και σε αυτό το έπιασε ένα μικρό άγχος. Πιάσει μια περίεργη αίσθηση. Thought a bit of stress and Ναι, αυτό. stirred up. Ναι. Πάνω μου. Πάνω μου. Φοβάσαι να έρθεις εδώ μαζί μας. Θες να φύγεις. Είναι πίσω. Θέλετε να έρθουμε εμείς He's behind. έξω. Μόνος του. Alone. Ποιος. Ολόν. Εγώ. Που έλεγα να πάω στο μάξι. Ναι. Ωραία. I said, do you, Ναι. are you scared of us coming? Why are you scared of us coming? Do you want us to come outside? He goes, alone. Μα δεν πρέπει να χτυπάς το μηχάνημα, τη συσκευή ήταν μάλλον άλλος. Τη συσκευή. Μαλάκα το music box δεν έχει καν να κουμπίσει κάτι. Ναι. Νομίζω το θέλει τον αυτό. Του. Ανοιχτό το είσαι. It's on. I'm gonna ask him what he wants to do. Do you want me to come back in the room? What? Τι είναι. Έκλεισε το spirit box. This people just close all the time. Δεν κλείνει ποτέ. Ξέρω, it never closes unless you close it. Oh. And I just went boom. As soon as you said, do you want me to come back in the room? It just went, it Δεν died. κλείνει ποτέ αυτό. It never goes off like that, never. Δεν είναι ποτέ αφόρτιστο. Έχει μπαταρία κινητού μέσα και το φορίζω κάθε φορά. He always charges it and then switches off. Do you want Raquel to come inside the room? Πλάκα κάνεις τώρα. What the... Well, nobody wants me on this trip, do they? No, I'm kidding. You are not a good company. Xbox. FM. Just one time. What the... Yep, there we go. Έπαιζε σε μια συχνότητα μου, έτσι. Θες να το αλλάξεις συχνότητα. Δεν έχει μια σχέση. Είμαι σε φάση που μου το έκλεισε και θέλω να το βάλω σε βαλίτσα εγώ. Ωραία, βάλτε. Γιατί το έκλεισε. Ας, για κάποιο Το λόγο. πάω, ναι. Ναι, ναι, ναι. It said goodbye in its own. By switching it off, it's saying, look, I don't want to talk to you anymore. Yeah. Through that. Let's do something else. Hello. Κατσίκι παραλαλέου. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα EVP EVP session. και το βάζω εδώ. Λοιπόν, εδώ. Κάτσε κάπου. Στέλιο, μη κουνιέσαι, έλα εδώ. Εδώ, εδώ. Ναι, φανταστείτε αυτό που θα Absolutely κάνω. silence. And let's ask questions. You can pick everything. Okay. Refresh the time. Τώρα κάνω εγώ. Ναι. Είναι περίεργο τώρα γιατί και αλλάζει. 20 minutes, please. Κάτσε κάτω να λάβω. Τις ερωτήσεις verified. All the questions verified. It's not necessary. You don't have to be loud while the screen down. So let's start. Session 1. Every question, 10 seconds, and then the other one. So we give it time to the questions. Λοιπόν, έχουμε ακουμπήσει, με είδες, αν είσαι εδώ,
Μια συσκευούλα εκεί στο έπιπλο που μπορεί να καταγράψει ενδεχομένως φωνή, ήχο. Θέλεις να πεις ένα από τα ονόματά μας, από τους 4, να τις μεταφράσεις μετά το είπε. Thank you for speaking with us. Can you tell us a little bit about yourself and why you're still here? Can you tell us how many beings from your dimension are here tonight with us? Μέσα σε αυτό το χώρο νιώθουμε ηρεμία. Ό,τι είναι απ' έξω. Θες να μας πεις τι είσαι ακριβώς? Βάσει διαίσθησης νιώθουμε όλοι ότι δεν είσαι ανθρώπινη οντότητα, ότι δεν είσαι από τη δικιά μας διάσταση. Ένα απλό ναι ή όχι. Είσαι από τη δικιά μας διάσταση. Μας έδωσε στοιχεία ότι όλη σου η δραστηριότητα ήταν έξω από αυτό το χώρο. Όταν σε καλέσαμε να έρθεις μέσα στο χώρο, γιατί δεν μπόρεσες να έρθεις? Σου έχει τραβήξει το ενδιαφέρον κάποιος από εμάς τους 4 πιο συγκεκριμένα? Ο Νίκος? Η Ραγγέλ? Η Κατερίνα? Ή εγώ, Στέλιος? Yeah. Yeah, I could feel it. Yeah. I mean, I could hear the window, but I could hear like... Δεν είναι να κάτσει, εκεί κόβω λίγο κάτι, να είναι το παράδειγμα. Θέλεις να πεις ένα από τα ονόματά μας, από τους 4, να τις μεταφράσεις μετά το είπε. It was like, I'm here. Can you tell us how many beings from your dimension are here tonight with us? Όλο το βράδυ δεν το έχεις κάνει, γιατί το κάνεις τώρα? Really? Το άκουσα κι εγώ. Αγάλιασε. Άρη again. It was after your question. What? Wow. It's a breath. I feel like a breath. No, it said something before that. Έχει πάτσα μαλακιά εγώ τώρα. Το χασες. Μέσα στο χώρο νιώθουμε ηρεμία.
Oh my god. Μαλάκα. Hitting 3, what the fuck? Oh my god. Μαλάκα, they have give you twice. The three entities, they tell you twice. One before and one below. Βάσει διέστησης, νιώθουμε όλοι ότι δεν είσαι Bro, πού πάει και το τέτοιο. ότι βάσει Λίγο. θες να μας πεις Και τα γραφτώ θα το βάσει από πού. Το αγγίλτο. It's actually touching it, it's tapping it. βάσει διέστησης, νιώθουμε όλοι ότι δεν είσαι ανθρώπινη ιδιότητα, ότι δεν είσαι τα δικιά μας διάσταση. Ένα απλό ναι ή όχι. Είσαι τη δικιά μας διάσταση. Είσαι από κάποια άλλη διάσταση. Λοιπόν, Motherfuckers! exactly after you are with, from our dimension, something say, and after a few seconds, Διάσταση. Είμαι. Μαλάκα, μηχανικό επιβίωσε. looks like email. Looks like email. I am, it says. I live in another dimension. I am. But like a scratching. Είμαι. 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 Πεντακάθαρα. I am. Μας έδωσε στοιχεία ότι όλοι στην πραγματικότητα ήρθαμε έξω από το χώρο. Όταν στηρίζεσαι να έρθεις μέσα στον χώρο, γιατί δεν μπορείς να έρθεις. Cut. Σοβαρά σου. Σου έχει αφήσει το ενδιαφέρον όσο στους 4 πιο συγκεκριμένα αμυγός. Πρέπει Καρολίνα. Τι όμως Η Κατερίνα. What the fuck is Η that? Κατερίνα. What the fuck? πρέπει Καρολίνα. Η Κατερίνα. Τι όμως You can hear it like it comes from the fucking underworld. 100. Yes. Yeah. Yes. Λέει,
Εδώ έκανα τα δόγματα του PC, θα τα καθαρίσω. When he's doing all Listen. the filters and all that stuff. Like Σταμάτα. Εδώ είναι. Wow. we have everything. Βέβαια το είπε καθαρά έτσι η Κατερίνα. Ναι, αλλά η φωνή που το λέει τις περισσότερες φωνές είναι ίσα να είναι πνιγμένο, Ναι, γιατί like a χρησιμοποιεί, drum, χρησιμοποιεί για να μιλήσει συχνότητα. Συχνότητα αέρα, οτιδήποτε και βγάζει ήχο. Sounds like Ναι, απλά είναι πολύ Manipulate the weather, that's the for other. the sound. Exactly. And it sounds like it's drowning. Because of course it's using the elemental frequency. And that shit thing in there is just going off and off. Η Κατερίνα, it said so clear. So clear. Ωραία, είμαι έτοιμη. Λοιπόν, Εγώ δίπλα σου. τώρα μπορείς να επικοινωνήσεις με την Κατερίνα. Έλα στην In the same place, I guarantee. Τώρα μπορείς να μιλήσεις, μπορεί να καταλάβει την Κατερίνα. Είχες θέμα με την Κατερίνα? Που είπες η Ρακέλ, Το πλοίο, stop her προφανώς. την πια, Την Κατερίνα. αυτή μου δίνει Γι' αυτό δώσε το μας. μάτι. Προσπαθείς να μιλήσουμε λίγο για εκείνα. Ό,τι παίρνει ο άνεμος. Θες να μιλήσεις μόνο με την Κατερίνα? Κοίταξε. Κλαίει γιατί. Το εσείς δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό. Αυτό δεν γίνεται. Θέλεις να μιλήσεις μόνο με την Κατερίνα? Παγκόσμιο. Το έστες. Θέλεις να πεις ένα από τα ονόματά μας, εκτός από την Κατερίνα? Α, και τι φωνάζει. Εγώ, ο Στέλιος, η Ρακέλ. Πες ένα όνομα. Μη μιλάς. Δεν γίνεται να μην μιλάω. The fire. Δεν γίνεται να μην μιλάω. Πριν είπες και Νίκολας. Θες κάτι να μου πεις? Άσε με. Θες κάτι Don't talk. Θες να μου πεις κάτι εμένα? Δεν είσαι τόσος. Τι είδος οντότητας είσαι? Δική σου. What? The fire. Δική μου It's οντότητα. burning. Δική μου οντότητα είσαι. You're so fact. Σκεπτομορφή δική μου είσαι. Γιατί είμαι μια γυναικεία φίλη. Σε δημιούργησα εγώ. Με συναίσθημα. Θα είναι. Σκεπτομορφικά. Πού είναι αυτό? Να Υπάρχεις, σε δω μια στιγμή. υπάρχεις ή όχι? Έρχεται και αυτό. Στον κόσμο μας είσαι. Άνεμος. Ήρθες μαζί με τη βροχή. Συγκρουστήκανε Θα οι δύο συχνότητες, τα δύο συμπαντά. Δάσος. Είμαστε Είμαι κι εγώ. στο δάσος.
Έχει ξεκινήσει να βρέχει πάλι. Αυτό σε βοηθάει? Ελπίζω. Περιμένεις την ενέργεια από τα σύννεφα και τη βροχή για να δυναμώσεις? Να με τυφλούσε, να με τυφιλούσε. Δεν σε καταλαβαίνω. Η προσωπίδα. Σαν Θεός. They're jealous. Θέλεις να κάνουμε ερωτήσεις ή να σταματήσω να μιλάς μόνος σου? Λοιπόν, νομίζω ότι υπομονή. Να μην μιλάω, να μην ρωτάω. Εδώ θα τελειώσω. Εγώ πρέπει. Θα κάτσω στο σκαμπό και θα περιμένω Τα να μου πεις. βάθη. Θα κάτσω στο σκαμπό και θα περιμένω να μου πεις. Real Christmas. Καλά Χριστούγεννα. Στην υγειά. Θέλεις να φύγουμε? I'm feeling sad. Θέλεις να μαζέψουμε και να φύγουμε από τον χώρο σου? Πρέπει να φύγεις. 6. Θα φύγουμε Θα τώρα. έρθω κι εγώ εδώ. Θα φύγουμε τώρα. Και εσύ και το πνεύμα μου. Θες να έρθεις μαζί μας? Θα έρθει η γη. Θες να έρθεις μαζί μας, μαζί μου? Μάζεψέ τα και φύγε. Δεν θα έρθεις μαζί δηλαδή, θα μείνεις εδώ. Πεταχτείτε. Η ψήφιδη που ακούτε είναι ο Στέλιος που εξηγεί στη Ρακέλ τι ρωτάω, έτσι, για να καταλάβει τι γίνεται. Την Κυριακή. Να σε χαιρετήσουμε και να φύγουμε. Hello. Θες να μου πεις κάτι για τυχείο? Λίγο να κάνεις. I don't care. Θες να μου πεις για τυχείο κάτι? Πραγματικότητα. Διαισθάνεσαι κάτι ότι νιώθω? Μη μας κοιτάς. Σε παρακαλώ. Δεν έχεις να μου Τελειώνω. πεις, δεν έχεις να μου πεις κάποιο όνομα? Έχεις να μου πεις Τι κάποιο... θες Να σου μάθω πω? το όνομα. Αν μου πεις το όνομα αυτό που... Και πού να το ξέρεις. Αν μου πεις το όνομα που σκέφτομαι, θα σταματήσουμε τώρα το έσχη και θα φύγουμε. Θα το πετάξω παντού. Πες μου το όνομα. Οι δυο μας να φύγουμε. Το σκυλί. Βλέπεις το μέλλον. Τι εννοείς? Βλέπεις το μέλλον. Memories. Βλέπεις μόνο αναμνήσεις ή και το μέλλον? Και συντονίστηκα. Με το συναίσθημα και το μέλλον, με τις αναμνήσεις και το μέλλον. Ή μαζί μου. Ζήλια. Πού πας? Τα πιάνεις όλα, Λοιπόν, Το έχω χάσει κάπου. πρέπει να το καταλάβεις τι είναι. Να τη σταματήσω την Κατερίνα από εκεί που αυτό που κάνει. Αύριο το βράδυ, κάποια στιγμή, Να σταματήσω. Μου θες κατήλα. Ναι. παράπονο, Να σταματήσουμε την Κατερίνα αυτό που κάνει, να φύγουμε. in the window, Πες τώρα να σταματήσει και σταματάω. είναι επίθεση. Τώρα πες να σταματήσω και σταματάω. Κοιμήσου. Δεν επικοινωνείς μαζί μας. Είναι η απόφασή σου. Ξεκίνησε πολύ δυνατά και τώρα λέει τώρα ξέφυγε. Να φύγετε αν θέλετε. Να. Τώρα. Κατερίνα! Ναι. Γεια! Πάμε σήκω. Έλα, τι έγινε. Ξεκίνησες πολύ δυνατά, μετά το άλλο μισό ήταν να συναρτησίες, να ήταν πολύ δυνατό μετά συναρτησίες και τώρα λέω αν να φύγουμε πέσω μου τώρα να φύγουμε, να φύγετε τώρα. Οπότε το κόβεις. Ωραία.
Ωραία πήγε. Ναι. Είναι πιο καλό σου που έχει κάνει. Ήταν 10 λεπτά, πόσο ήταν? 10 λεπτά. Και ήταν καλό αίσθηση, πάρτε το από εκεί πέρα. Δεν ξέρω πώς πίνει, έτσι. Θα δώσω στο Στέλιο. Θα το μάθεις. Τελείωσε και αυτή η έρευνα σε αυτό το σπιτάκι. Τώρα το σημαντικό είναι ότι πιάσαμε πάλι EVP. Προσωπικά εγώ και η ομάδα, αλλά προσωπικά εγώ ενθουσιάζομαι πάρα πολύ όταν έχουμε καταγραφεί. Έκος, ήχους, για μένα αυτό είναι έρευνα παραφυσικού. Τώρα από εκεί και πέρα το REMBot λειτουργήσε κανονικότατα σήμερα. Δεν καταλάβαμε με τι επικοινωνήσαμε. Θεωρήσαμε ότι ήταν μάλλον κάποιο στοιχείο της φύσης, κάποια ενέργεια της φύσης. Γιατί πριν ξεκινήσει να βρέχει, να έρθει αυτό το σύννεφο από πάνω, ήμουνα με το φούτερ, δεν είχα μπουφάν. Μετά ξαφνικά, εντελώς ξαφνικά, ήρθε ένα σύννεφο από πάνω και άρχισε να βρέχει τοπικά. Αυτό στη θεωρία είναι ότι δημιουργεί μεγάλη ένταση ηλεκτρομαγνητικών και ίσως πάνω στην έρευνα να καταφέραμε να καταγράψουμε ή να έρθουμε σε επικοινωνία με ενέργειες που δεν γνωρίζουμε τι είναι ή από πού είναι λόγω των καιρικών συνθήκων, μάλλον. Τώρα από εκεί πέρα ένα διαφορετικό επεισοδιάκι ήτανε, έδωσε άλλο χρώμα η Ρακέλη φίλη μας, αυτό το αμερικανο-αγγλικό. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Πάμε στο επόμενο επεισόδιο σιγά σιγά. Yeah, sure. Should I take off my? Okay, I can be cold for a couple of seconds. It's fine. Έλα να δω τι σου λέει, αν και να το She wants to wear. I have to show my pocket knife. I have to. She's not free. But I got She's it. not free, yes she is. I got the perfect underwear. String for girls with thong. Thong to be 109 and stable label front or rear. Back. Fair enough. And I go say boo. Λοιπόν, παιδες. Αυτό ήταν σήμερα. Ναι. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι. Εμάς μας άρεσε. Πες ό,τι θες στα αγγλικά. Say Whatever you feel. Well, thank That's you. it, guys. Time to go. No, thank you guys so much for allowing me to come. You have a revolt. You have a revolt. To give you some money. We're paying you now. Yes, to pay me to say this. No, I'm kidding. This was an experience that I will never forget. I've done investigations before, but nothing like this. You guys are amazing, professional. The amount of, EVPs, just sensations, the Estes method, everything was phenomenal. This place is incredible. Never communicated with something from another dimension, an elemental, so that was a first, and that was absolutely amazing. So, thank you. You know what he's saying? I'm going to be interpreting. My editing. Keep going. So thanks again, and thank you to the land and to the house and to everything on it, for allowing us to be here. It was a pleasure having you. Thank you. Yeah. I'm gonna move to Greece, and he's like, "You guys are still talking. Why are you still talking?" And she's talking in English. What is happening right now? Don't worry. When I move to Greece, you're gonna have to edit all the time because I'm gonna speak in English all the time. All the time he's got to. Next year, she knows better Greek, so we can There you help. go. There you go. She'll be doing her investigation in Greek. Okay. And thank you so much for all your support. Yes, thank you. I'm gonna tell all my friends. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας. Bye.